Αρχήν η Εκκλησία δεν είναι δική μου, ούτε δική σου, ούτε του άλλου, είναι όλων μας. Είναι όλου του έθνους είναι η Εκκλησία μας. Λοιπόν, η Εκκλησία έχει μία περιουσία α, μικρή, μεγάλη. Από αυτή που έχει δώσει σχεδόν το 90%, να μην πω το 95% το έχει δώσει στον κόσμο. Δηλαδή, μπορείτε να με πείσετε εμένα, ναι, σαν να έχετε κάποιους άλλους φίλους σας, όχι σαν ένα καφενείο, πάρτε το έτσι, ότι δηλαδή σήμερα η Εκκλησία είναι ένας χώρος όπου δεν έχει το χρήμα, δεν έχει τα λεφτά, αυτό ξέρει ο κόσμος. Εγώ έβγαλα το μαντίλι μου για να σας κάνω το εξής σχέδιο. Το 1900, για να μην πάω πιο πίσω, η περιουσία της Εκκλησίας ήταν αυτή. Το 1900. Το 1922, όταν ήρθαν οι πρόσφυγες από την Μικρά Ασία, η περιουσία της Εκκλησίας έγινε αυτή. Γιατί τη μισή την έδωσε για να τακτοποιηθούν. Ο καθένας εδώ εκεί να φτιάξουν νέες πόλεις όπου υπάρχει Νέα Ιωνία, νέο Ηράκλειο, Νέα Φιλαδέλφια κλπ. Είναι πόλεις οι οποίες έγιναν επάνω σε εδάφη τα οποία έδωσε τότε η Εκκλησία ακριβώς μετά από μια εθνική περιπέτεια. Το 1952 έγινε η αναγκαστική απαλωτρίωση της περιουσίας και έμεινε αυτή. Το 1952 έγινε μια σύμβαση μεταξύ Εκκλησίας και Πολιτείας, έδωσε η Εκκλησία και το υπόλοιπο μέρος, της έμεινε αυτό. Και το 1987 είχε έρθει ο Μακαρίτης, ο υπουργός τότε παιδείας, ο Αντώνης ο Τρίτσης, ο οποίος αυτό που είχε μείνει το έκανε το σόδα. Δηλαδή άφησε γύρω από κάθε μοναστήρι μια περιοχή τόση για να έχει έτσι μια άνεση 10 στρέμματα γύρω από κάθε μοναστήρι. Όλα τα άλλα τα έπαιρνε το κράτος. Τα χρήματα της Εκκλησίας πού πάνε, ξέρετε? Τα χρήματα της Εκκλησίας πάνε στο λαό. Εμείς δεν παίρνουμε από τα χρήματα της Εκκλησίας.